Παρακαλώ ησυχία για να ακούσουμε και να αντιλέξουμε. Μιλάμε για μια μεταρρύθμιση τομή που ο τόπος είχε ανάγκη από δεκαετίες και η οποία δυστυχώς δεν συζητήθηκε στη Βουλή με τον τρόπο που ταιριάζει σε ένα παρόμοιο εθνικό θέμα. Ο Πρωθυπουργός είχε καλέσει σε εθνικό διάλογο από το προηγούμενο φθινόπωρο. Είχαμε προσπαθήσει να εξασφαλίσουμε τους όρους ενός διαλόγου, καλώντας την επιστημονική κοινότητα της χώρας να συμμετέχει στην Επιτροπή για την υποβολή προτάσεων από τον Αύγουστο. Καλώντας αυτή την Επιτροπή ειδικούς, που αργότερα το επιστημονικό τους κύρος αναγνωρίστηκε από το γεγονός ότι κλήθηκαν από κόμματα της αντιπολίτευσης να συμμετέχουν στις δικές τους επιτροπές για την προώθηση προτάσεων για το ασφαλιστικό. Δυστυχώς αντιμετωπίσαμε σε αυτή την πρόταση διαλόγου απαντήσεις που βασίζονταν στην υποκρισία και τη δημαγωγία. Ακούσαμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι υπεύθυνος για την κατάρρευση του ασφαλιστικού συστήματος, ενώ μέχρι το 2014-15 που αναλάβαμε εμείς ήταν πλήρως ισορροπημένο και βιώσιμο το σύστημα. Θα μιλήσω με νούμερα, γιατί όπως λέει μια πολιτικός που δεν είναι στο δικό μας χώρο, μην εμπιστεύετε τους πολιτικούς που δεν σας λένε τους αριθμούς τους. Και είμαι ευτυχής που ως προς το πρώτο ερώτημα, αν το σύστημα ήταν βιώσιμο το 2015, πήρατε ήδη μια απάντηση από έναν καθηγητή και πρώην υπουργό που δεν τον κάλεσε εγώ, αλλά τον κάλεσε το ποτάμι, τον κύριο Γιαννίτση. Τι είπε ο κύριος Γιαννίτσης στην ακρόαση των φορέων? Τα ελλείμματα που καλύφθηκαν από κρατική χρηματοδότηση την περίοδο 2000-2009 αντιπροσώπευαν το 83% της αύξησης του χρέους. Τι έγινε την περίοδο 2010-2014, την περίοδο κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ? Αυτά τα ελλείμματα αντιπροσώπευαν πια 2 της αύξησης του χρέους. Το έλλειμμα που ήταν 6% το 2010 έγινε 9% σε σχέση με το ακαθάριστο εθνικό προϊόν το 2014. Και αυτό δεν έγινε μόνο επειδή μειώθηκε το ακαθάριστο εθνικό προϊόν. Το 2014 η συνταξιοδοτική δαπάνη αυξήθηκε κατά 2 δισεκατομμύρια ή 7% σε σύγκριση με το 7 την τελευταία χρονιά ανάπτυξης. Και όλα αυτά συνέπεσαν με 11 περικοπές των συντάξεων που έκαναν τους συνταξιούχους φτωχότερους κατά 40% και που οδήγησαν τη μέση σύνταξη από τα 1.200 ευρώ στα 800. Πώς καταφέρατε αυτό το θαύμα και να διαλύσετε τα δημόσια οικονομικά και να εκτοξεύσετε το δημόσιο χρέος και να τσακίσετε το συνταξιούχο? Για τον απλό λόγο ότι οι ψευδομεταρρυθμίσεις σας δεν έφυγαν την ουσία του προβλήματος του ασφαλιστικού συστήματος, που είναι αναρχία ρυθμίσεων που δεν επέτρεπαν την αντιστοίχηση εισφορών, παροχών και με αυτόν τον τρόπο γιγάντωναν τα ελλείμματα του συστήματος. Η δική μας μεταρρύθμιση έχει δύο βασικά χαρακτηριστικά. Ισονομία. Αυτή που ενόχλησε σε στάσεις αντισταγματικότητας. Όλοι, όχι μόνο οι μισθωτοί, θα έχουν 20% για την κύρια σύνταξή τους και 7% για την υγεία ως επιβάρυνση του πραγματικού τους εισοδήματος. Και ποια απόκληση από την αρχή αυτή της ισότητας, της εφαρμογής ίσων κανόνων για όλους? Μόνον εκεί όπου υπάρχει ανάγκη να προστατευτούν οι πιο αδύναμοι. Γι' αυτό το λόγο έχουμε την Εθνική Σύνταξη, γι' αυτό το λόγο έχουμε την ειδική ασφαλιστική μεταχείριση των αγροτών, όπου το αγροτικό εισόδημα ξέρουμε ότι είναι μικρότερο από το αστικό. Και το σύστημα αυτό παραμένει ένα αναδιανεμητικό δημόσιο σύστημα, όχι κεφαλαιοποιητικό, αντίθετα με τη γενικευμένη τάση όλων των μεταρρυθμίσεων το τελευταίο διάστημα στην Ευρώπη, που υποβαθμίζουν ακριβώς αυτό τον κοινωνικό χαρακτήρα που συνιστούσε την καρδιά του ευρωπαϊκού κοινωνικού μοντέλου. Και με πλήρη, για πρώτη φορά, εγγύηση του συνόλου των συνταξιδοτικών παροχών από το κράτος. Την εγγυητική αυτή υποχρέωση
που επιβάλλει το άρθρο 22 παράγραφος 5. Κατηγορηθήκαμε ότι καταργούμε την τριμερή χρηματοδότηση. Η τριμερή χρηματοδότηση προέβλεπε σύμφωνα με τον νόμο ΡΕΠΑ το 3029 του 2002 επιχορήγηση ύψους 1% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Εμείς προβλέπουμε με την εθνική σύνταξη που θα χρηματοδοτείται από τη φορολογία, γιατί πράγματι ο φόρος είναι το βασικό εργαλείο κοινωνικής αναδιανομής, χρηματοδότηση 1% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Και μολονότι προβλέπουμε τόσο μεγάλη ύτερη από το παρελθόν συμμετοχή του κράτους, ακριβώς για να ενισχυθεί η κοινωνική αλληλεγγύη, τα ελλείμματα τα μειώνουμε, ακριβώς όπως είχαμε υποσχεθεί, ούτε καν κυρίως, ούτε καν κατά το μικρότερο μέρος από τον περιορισμό των συντάξεων, αλλά από την αρχιτεκτονική του νέου συστήματος. Γιατί ακριβώς αντιμετωπίζουμε τις αιτίες που παράγουν ελλείμματα, την αναρχία των ρυθμίσεων, την αναταστοιχία εισφορών και παροχών. Πράγματι επεμβαίνουμε και αναπροσαρμόζουμε παροχές που δεν έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Το μετοχικό ταμείο, για παράδειγμα, των δημοσίων υπαλλήλων, όπου όπως ξέρετε δεν δίνει σύνταξη, αλλά μέρισμα, δηλαδή θεωρητικά ό,τι έχουν εισφέρει οι δημόσιοι υπάλληλοι, είχε τα εξής χαρακτηριστικά. 962 ευρώ ήταν η ετήσια κατάθεση από τους δημοσίους υπαλλήλους το χρόνο. 1932 ευρώ ήταν το μέρισμα. Πώς γινόταν αυτό, εφόσον είχε 49 μόνο εκατομμύρια ευρώ να καταβάλει αυτά? Πρώτον, διότι αρχικά είχε ένα κοινωνικό πόρο, ο οποίος δεν καταργήθηκε με δικό μας νόμο, αλλά με τον νόμο 4254 του 2014. Δηλαδή απλώς συσσόρευε ελλείμματα. 89 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο αναγκαζόμασταν να εισφέρουμε το 2015 και αντίστοιχο ποσοστό το 2016 για να καλύψουμε τα ελλείμματα αυτά. Γιατί δεν υπήρχαν παρόμοια αυτή ισορροπία. Ακόμα και το 7,5% το σχετικά πιο εύπορων συνταξιούχων. Για τις αναπηρικές, καμία αναπηρική σύνταξη δεν θίγεται. Δεν έχουμε εισάγει νέους κανόνες για τις αναπηρικές συντάξεις. Ακριβώς επειδή αντιμετωπίζαμε ένα άναρχο σύστημα ρυθμίσεων, διατηρήσαμε σε ισχύ όλες τις υφιστάμενες ρυθμίσεις για τις αναπηρικές συντάξεις, μέχρι ότου τις αντικαταστήσουμε εντός του 2016, βάσει πορίσματος μιας επιτροπής, στην οποία θα συμμετέχουν και οι άνθρωποι με αναπηρία, η ΕΣΑΜΕΑ και άλλοι εκπρόσωποι των ανθρώπων με αναπηρία. Ξανά σας ρωτώ για την αντίρρηση που έχετε για την αύξηση των εισφορών. Τι θα θέλατε να κάνουμε? Να κόψουμε τις συντάξεις? Να μας το πείτε? Γιατί αν δεν μας το πείτε, είστε, όπως είπα προηγουμένως, δημαγωγοί και υποκριτές. Για τους νέους, έχω πει επανειλημμένα ότι το σύστημά μας δίνει καλύτερες συντάξεις και μικρότερη υποχρέωση εισφορών για όσους έχουν εισόδημα κάτω από 1.000 ευρώ. Ξέρετε ποιοι είναι αυτοί? Πώς είναι αυτοί? Το 87% των μισθωτών, το 90% των αυτοαπασχολούμενων, το 99,4% των αγροτών. Κυρίες και κύριοι του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, ακούσατε αυτά τα νούμερα? Στο δεκατημόριο των πιο εύπορων Ελλήνων, αυτοί που, δηλαδή οι Έλληνες που θερούνται σήμερα εύποροι εξαιτίας της πολιτικής φτωχοποίησης που εφαρμόσατε για 4 χρόνια, είναι οι Έλληνες που έχουν από 1.000 ευρώ και πάνω. Εκεί καταντήσατε τη χώρα. Να θεωρείτε εύπορος με βάση διεθνείς στατιστικές ποιος ανήκει στο ανώτατο 10% του πληθυσμού, αυτοί που έχουν 1.000 ευρώ και πάνω. Εμείς λοιπόν για το 90% του πληθυσμού παρέχουμε πληρέστερη προστασία. Τα ποσοστά αναπλήρωσης του νέου συστήματος είναι 98% για εισόδημα έως 750 ευρώ, 85% για εισόδημα έως 1.000 ευρώ, ακόμα και αν δεν υπολογίσουμε τις επικουρικές. Είναι καλύτερα λοιπόν για όλους,
για τα μικρά εισοδήματα και τους μικρούς χρόνους ασφάλισης, όχι απλώς καλύτερα από το 3863 και το 3865 του 10, αλλά καλύτερα ακόμα και από το νόμο ΡΕΠΑ, νόμος που είχε ψηφιστεί όταν το ακαθάριστο το εθνικό προϊόν μας, ο πλούτος της χώρας, ήταν πολύ μεγαλύτερος από το σημερινό. Ακόμα και για τα 15 έτη ασφάλισης, ακόμα και για μέσο όρο αμοιβών μόνο 500 ευρώ, το νέο σύστημα εξασφαλίζει σύνταξη 403 ευρώ, που θα είναι πολύ υψηλότερη από τη σημερινή κατώτατη σύνταξη του ΙΚΑ, που λόγω των μειώσεων των μισθών είναι πλέον 392,7 ευρώ. Η φτωχοποίηση και η εφαρμογή των νόμων της απορρίθμισης εργασιακής τετραετίας. Εμείς ανατρέπουμε αυτές τις πολιτικές. Υπουργέ, μην απαντάτε, γιατί δεν θα σας αφήσω ένα λεπτάκι, πάνω από ένα λεπτάκι μόνο επιπλέον. Και ολοκληρώνω. Έτσι, μπράβο. Οι εισφορές. Είπα και προηγουμένως γιατί προσωρινά θα πρέπει να μείνουν σε αυτό το επίπεδο. Κύριε Κατσότη, ήρεμα, σε παρακαλώ. Πείτε μετά, όταν έρθει. Θα τα πει ο κύριος Παφίλης στην ομιλία του. Για να υπάρχουν μέτρα σύγκρισης και να ακουστούν οι αριθμοί. Οι εισφορές για την κύρια σύνταξη στην Ελλάδα είναι 20%. Στην Ισπανία είναι 28,3%. Στην Τσεχία είναι 28%. Στη Σλοβακία είναι 27%. Στη Σλοβενία είναι 24,4%. Στην Αυστρία είναι 23%. Για τους ελεύθερους επαγγελματίες ειδικά, οι εισφορές κυμαίνονται μεταξύ του 22% στη Γαλλία και το 33,15% στη Σλοβακία. Είναι αλήθεια ότι αν συνυπολογίσουμε την επικουρική σύνταξη και την υγεία, η επιβάρυνση για τους ελεύθερους επαγγελματίες φτάνει στο 38%. Όσοι άλλωστε είναι και για τους μισθωτούς. Μην το ξεχνάτε αυτό. Στην πραγματικότητα εφαρμόζουμε παντού τους κανόνες που ίσχυαν μέχρι σήμερα για τους μισθωτούς, για να πάψουν να είναι οι μισθωτοί τα συνήθη υποζύγια που τραβούν μόνοι τα βάρη του συστήματος. Αλλά είχα καλέσει επανειλημμένα τους κλάδους των επιστημόνων να μας δηλώσουν εάν θα ήθελαν να υπάρχει ένα επαγγελματικό ταμείο που θα αναλάβει το βάρος της επικουρικής σύνταξης και της υγείας, ώστε αυτό το 38% να περιοριστεί στο 27%. Δεν είχα όμως καμία τέτοια πρόταση από τους κλάδους των επιστημόνων, παρά την επανειλημμένη πρόσκληση προς διάλογο που τους απεύθυνα. Για να ολοκληρώνω, το σύστημά μας φέρνει μια τομή στο ασφαλιστικό. Μια τομή που επί δεκαετίες είχε ανάγκη ο τόπος και που το παλιό πολιτικό σύστημα, ακριβώς λόγω της υποκρισίας, της δημαγωγίας, αλλά κυρίως της αιμονής του, σε ρυθμίσεις μεμονωμένες, άναρχες και πελετειακές, δεν μπορούσε να επιχειρήσει. Τώρα είναι η στιγμή. Δεν μπόρεσα να μιλήσω για πολλά πράγματα που αφορούν στο νομοσχέδιο. Τη βοήθεια που δίνουμε στους φτωχότερους και τους πιο αδύναμους, στα μπλοκάκια που θα πληρώνουν 6,5% της επιβάρυνσης της ασφαλιστικής και όχι ό,τι πλήρωναν μέχρι τώρα, στην επέκταση των δικαιούχων των ασφαλιστικών παροχών και σε αυτούς που θα έχουν σύμφωνο συμβίωσης. Σας καλώ λοιπόν, έστω και την τελευταία στιγμή, να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα αυτό όπως του πρέπει, ως ένα εθνικό θέμα που χρειάζεται να συζητηθεί χωρίς το βάρος της δημαγωγίας και της υποκρισίας, ώστε να βρούμε τη λύση για το μέλλον, όχι μόνο για τους συνταξιούχους και τους νυν εργαζομένους, αλλά και για τα παιδιά μας. Καλώ στο βήμα τον εισηγητή του ΣΥΡΙΖΑ, κύριο Κωνσταντίνο Μπάρκα, και παρακαλώ να ανοίξει το ηλεκτρονικό σύστημα εγγραφής, παρότι θέλω να είμαι ειλικρινής από αυτή τη στιγμή στους συναδέλφους ότι όσοι θα εγγραφούν πέραν των 45 που έχουν δοθεί από τα κόμματα για τους τρεις κύκλους, οι πιθανότητες να μιλήσετε είναι απειροελάχιστες. Το λέω από σήμερα για να μην αρχίσουν αύριο οι γρήνες κτλ. Κύριε Μπάρκα, τυπικά πάντως έχετε το δικαίωμα να εγγραφείτε και μακάρι να υπάρξει χρόνος. Κύριε Μπάρκα, έχετε το λόγο για 15 λεπτά. Ήρεμα, παρακαλώ, ήρεμα. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, θα μου επιτρέψετε να χαρακτηρίσω το υποσυζήτηση νομοσχέδιο με τίτλο «Ενιαίο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης». Παρακαλώ, ηρεμία. «Μεταρρύθμιση ασφαλιστικού συνταξιοδοτικού συστήματος, ρυθμίσεις φορολογίας εισοδήματος και τυχερών παιχνίων και άλλες διατάξεις ως ένα εθνικό θέμα, καθώς αφορά όλους όσους διαβίουν στη χώρα μας.
ανεξαρτήτως πολιτικών πεπιθήσεων, κοινωνικο-οικονομικής κατάστασης, θρησκείας και φύλου. Είναι ένα θέμα εθνικό, γιατί επηρεάζει το παρόν, αλλά και το μέλλον όλων μας. Για αυτούς τους λόγους δεν χωράνε μικροκομματικές σκοπιμότητες, λαϊκισμός και δημαγωγία. Αντιθέτως, χρειάζεται υπευθυνότητα και οριμότητα, ώστε να επανακτήσουμε την αξιοπιστία του ελληνικού ασφαλιστικού συστήματος. Σήμερα, το ασφαλιστικό σύστημα βρίσκεται σε οριακή κατάσταση. Και αυτό είναι μια αντικειμενική αλήθεια. Σε αυτή την κατάσταση όμως δεν φτάσαμε τυχαία. Φτάσαμε λόγω πολιτικών επιλογών του παλιού δικοματισμού. Να σας υπενθυμίσω το τζογάρισμα των αποθεματικών των ασφαλιστικών ταμείων στο χρηματιστήριο στα τέλη της δεκαετίας του 90. Να σας υπενθυμίσω την υπόθεση με τα δομημένα ομόλογα. Να σας υπενθυμίσω το καταστροφικό PSI του 2012, όπου 12 δισεκατομμύρια των Ελλήνων φορολογουμένων έκαναν φτερά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι παλιές πολιτικές δυνάμεις, Νέα Δημοκρατία και ΠΑΣΟΚ, αγνοούσαν τον κόπο και τον ιδρώτα των πολιτών, που πλήρωναν με συνέπεια τις ασφαλιστικές τους εισφορές, προκειμένου να συντηρήσουν κομματικούς στρατούς, συντεχνίες και πελατειακά δίκτυα. Μάλιστα, ορισμένοι συνάδελφοι ακόμα και σήμερα όχι μόνο δεν έχουν κάνει αυτοκριτική για τα εγκληματικά λάθη στο παρελθόν, αλλά προσποιούνται ότι είναι υπερασπιστές της κοινωνικής ασφάλισης. Επί της ουσίας, δεν ενδιαφέρονται για το κοινωνικό κράτος και την κοινωνική ασφάλιση. Επιδιώκουν μόνο το ξύλωμα κάθε κοινωνικής προστασίας για να ενισχύσουν τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες. Η Νέα Δημοκρατία έλεγε κάτι που συνεχίζει να το λέει ακόμα και σήμερα, ότι η συμφωνία αυτή οδηγεί σε μονόδρομο σε σχέση με το ασφαλιστικό. Στο μονόδρομο της πλήρους περικοπής των επικουρικών συντάξεων. Υποστήριζε κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου το Σεπτέμβρη ότι οι αλλαγές στο ασφαλιστικό θα οδηγήσουν, όποια και αν είναι η κυβέρνηση, έλεγε τότε, σε υπερικοπές συντάξεων, που θα ισούται σίγουρα με μία σύνταξη ανά έτος. Αυτά μας έλεγε τότε και μας τα παρουσίαζε ως μία αναπόφευκτη μοίρα. Σαν να μην είχε σημασία, λέγανε τότε, ποιος θα είναι η κυβέρνηση. Βεβαίως, είναι λογικό να σκέφτονται έτσι. Αυτός είναι ο τρόπος που είχαν μάθει και έχουν μάθει να κάνουν πολιτική, υλοποιώντας χωρίς δεύτερη σκέψη τις συνταγές που τους προτείνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Είναι προφανές λοιπόν ότι η Νέα Δημοκρατία έχει επιλέξει με σαφήνεια ιδεολογικό και πολιτικό στρατόπεδο. Είναι το στρατόπεδο του ακραίου νεοφιλελευθερισμού, της ασίδωτης αγοράς και του οικονομικού πολέμου. Όλων εναντίον όλων. Βεβαίως, αυτό είναι δικαίωμά της. Όπως όμως είναι και δικό μας δικαίωμα, αλλά και ταυτόχρονα υποχρέωσή μας να κάνουμε τα πάντα, ώστε αυτή η πολιτική να ετηθεί μια και καλή. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στην Ευρώπη. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το παρόν νομοσχέδιο δεν ήταν μια εύκολη υπόθεση. Η ελληνική κυβέρνηση έδωσε σκληρές μάχες κατά τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης με τους δανειστές. Θα σας αναφέρω τα ακόλουθα. Η κυβέρνηση κατάφερε να προστατέψει απόλυτα τις κύριες συντάξεις, ενώ οι δανειστές απαιτούσαν περικοπές 30% σε όλες τις κύριες συντάξεις. Η κυβέρνηση κατάφερε να προστατέψει όλες τις συντάξεις, ενώ οι δανειστές απαιτούσαν περικοπές των επικουρικών συντάξεων ύψους 800 εκατομμυρίων ευρώ και εφαρμογή της ρήτρας μηδενικού λίμματος, που είχε συμφωνήσει η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ. Κυρίες και κύριοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, δεν θα είμαστε εμείς που θα κάνουμε την 12η οριζόντια περικοπή στις συντάξεις. Η κυβέρνηση προστάτευσε απολύτως τα επιδόματα τέκνων, τις συντάξεις αναπηρίας και τα αναπηρικά επιδόματα, ενώ οι δανειστές απαιτούσαν κατάργηση επιδομάτων τέκνων και μεγάλες περικοπές στις συντάξεις αναπηρίας και τα επιδόματα. Στην Ολομέλεια της Βούλης εισάγεται λοιπόν σήμερα ένα νομοσχέδιο που βρίσκεται στη δημοσιότητα προς διαβούλευση ήδη από τον Γενάρη. Τις τελευταίες μέρες μάλιστα διάφορα μέσα ενημέρωσης λένε ότι δήθεν επιλέξαμε τον ευθυδιασμό. Και αναρωτιούνται κανείς, αλήθεια, πόσο θράσος μπορεί να έχει κανείς.
Δεν υπήρξε ποτέ άλλοτε. Τα τελευταία χρόνια μεταρρύθμιση που να έχει συζητηθεί τόσο εκτενώς. Ένα νομοσχέδιο που είχαν την ευκαιρία να επεξεργαστούν οι κοινωνικοί φορείς και να καταθέσουν προτάσεις ή βελτιώσεις, οι οποίες μάλιστα στο μέτρο του εφικτού έγιναν δεκτές και ενσωματώθηκαν στο κείμενο του νομοσχεδίου. Γιατί όταν εμείς μιλάμε για διάλογο, το εννοούμε και το κάνουμε πράξη. Δεν παίζουμε κρυφτό με την κοινωνία. Το παρόν νομοσχέδιο της κυβέρνησης αποτελεί μια ριζοσπαστική τομή τόσο για την οργάνωση όσο και για τη λειτουργία της κοινωνικής ασφάλισης στη χώρα μας, καθώς διαπνέεται από τις αρχές της ισότητας και της κοινωνικής δικαιοσύνης. Ισονομία, γιατί πρώτη φορά θεσπίζονται όμοιοι κανόνες για όλους. Είτε πρόκειται για παλιούς, είτε για νέους ασφαλισμένους. Είτε πρόκειται για εργαζόμενους στον ιδιωτικό, είτε πρόκειται για εργαζόμενους στον δημόσιο τομέα. Χωρίς πελατειακές πρακτικές, χωρίς διακρίσεις. Κοινωνική δικαιοσύνη, γιατί μέσα από την προτινόμενη ρύθμιση η κυβέρνηση αμβλύνει τις κοινωνικές ανισότητες, προσφέροντας μεγαλύτερη βοήθεια στους αδύναμους. Κάθε πολίτης θα εισφέρει ανάλογα με την δύναμή του, που σημαίνει περισσότερο αυτοί που έχουν πολλά, λιγότερο αυτοί που έχουν λιγότερα. Έτσι, παραμένοντας πιστοί στην τήρηση των αρχών μας, θα θέσουμε